Σύνδεση με τον κύριο Βασίλη Φεύγα, τον γραμματέα του στρατηγικού σχεδιασμού της Νέας Δημοκρατίας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαστε εδώ. Θα έλεγα στο ξεκίνημα αυτού του μήνα. Έχουμε 3 του μηνός. Είναι ένα καυτό, έτσι, καλοκαίρι, νομίζω σε όλα τα επίπεδα, κύριε Φεύγα. Ναι, βρισκόμαστε σε αρχές του μήνα. Υπάρχει ένας πρωτοφανής καύσωνας σε όλη την Ελλάδα, βέβαια. Εσείς στη Δυτική Μακεδονία είστε πιο δροσερά από ότι είμαστε εδώ πέρα, επίσης στην Αθήνα, όπου το θερμόμετρο δείχνει 42, 43 και 44 βαθμούς θερμοκρασία. Νομίζω θα το ξεπεράσουμε και αυτό. Τουλάχιστον οι πρώτες μέρες έχουν εξελιχθεί ομαλά. Πιστεύω ότι θα εξελιχθούν ομαλά και οι υπόλοιπες. Έτσι, υπάρχει πολύ μεγάλος κίνδυνος και θα πρέπει να το επιστήσουμε αυτό και με τις πυρκαγιές σε όλη την Ελλάδα. Οπότε θα πρέπει και μία έκκληση να τηρούμε τις προτροπές της Γενικής Γραμματείας Πολιτικής Προστασίας και για την προστασία από το κύμα του καύσωνα, αλλά και για την προστασία του φυσικού περιβάλλοντος και το δασό μας από το κίνδυνο των πυρκαγιών. Πάντως έχουμε εντάσεις, έχουμε εξάρσεις σε πολλά και διαφορετικά σημεία, και η Δυτική Μακεδονία αλλά και όλη η Ελλάδα. Η κατάσταση είναι ελεγχόμενη. Τώρα βέβαια όλο αυτό συνδυάζεται δυστυχώς και με τον καύσωνα και τις πολύ υψηλές θερμοκρασίες. Είναι ελεγχόμενη η κατάσταση? Αυτή τη στιγμή που μιλάμε είναι η κατάσταση ελεγχόμενη. Σε πολύ μεγάλο βαθμό φαίνεται τουλάχιστον το δίκτυο ηλεκτροδότησης, το οποίο είναι το πρώτο το οποίο πλήττεται εξαιτίας της υπερκατανάλωσης, το οποίο είναι λογικό από τους πολίτες οι οποίοι αναζητούν τη δροσιά στο σπίτι ή στους εργασιακούς χώρους. Προς το παρόν φαίνεται να αντέχει, αλλά θα πρέπει, όπως τόνισε και ο Πρωθυπουργός στην επίσκεψη που είχε κάνει στον ΑΔΜΙΕ την προηγούμενη μέρα, να είμαστε όσο το δυνατόν πιο προσεκτικοί και φιδωλοί έτσι στη χρήση της ηλεκτρικής ενέργειας, βέβαια στο βαθμό που μπορούμε εν μέσω του κύματος καύσωνα. Εδώ βέβαια ξέρετε την κριτική που έχει ασκήσει ήδη η αντιπολίτευση, ο ΣΥΡΙΖΑ, λέει να μην κάνουμε μπάνιο, να μην μαγειρεύουμε, σχεδόν αυτά μας προτρέπουν. Δεν ξέρω τι σχόλια βγαίνουν για αυτές τις τοποθετήσεις. Είπε κανείς από την κυβέρνηση, νομίζω ότι ο ΣΥΡΙΖΑ ακολουθεί μια πολιτική λαϊκισμού και σε αυτό το θέμα. Αυτή τη στιγμή μιλάμε για το χειρότερο καύσωνα το οποίο έχει πλήξει την Ελλάδα τα τελευταία 40 χρόνια. Σε τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα, δηλαδή για πάνω από μία εβδομάδα να έχουμε βαθμούς πάνω από 40 και σε 45 βαθμούς που έχει φτάσει πάρα πολλές φορές, ιδίως στα μεγάλα αστικά κέντρα, οπότε είναι λογικό, αυτό συμβαίνει σε κάθε χώρα του κόσμου, υπάρχουν προτροπές όσο το δυνατόν να είμαστε πιο προσεκτικοί στη χρήση της ηλεκτρικής ενέργειας. Δεν είπε κανείς ούτε να μην μαγειρεύουμε, ούτε να μην κάνουμε μπάνιο, ούτε να μην ανοίγουμε τα κλιματιστικά μας. Αυτό το οποίο όμως επισημαίνει και ο ΑΔΜΙΕ είναι ότι υπάρχουν οι ώρες αιχμής όπου το εργοτήριο αντί να το έχουμε στους 16 βαθμούς, μπορούμε να το βάλουμε στους 25-26 βαθμούς ή στους 24. Δηλαδή. Άρα λοιπόν θέλει μία συμβολή και μία, αν θέλετε έτσι, λογική χρήση σε όλη την χώρα. Είναι νομίζω ένας καύσωνας. Δεν θα έλεγα ότι δεν είμαστε και τόσο συνηθισμένοι. Νομίζω ότι με λίγη προσοχή αυτά τα 24 ώρα είναι τα δύσκολα και θα περάσει. Τις ώρες εκμής που είναι υπερφορτωμένο το δίκτυο, έτσι. Ασφαλώς και θα ανοίξουμε τα air conditioning, ασφαλώς και θα ανοίξουμε τους ανεμιστήρες, ασφαλώς και θα κάνουμε μπάνιο, ασφαλώς και θα μαγειρέψουμε. Λοιπόν, νομίζω ότι ο ΣΥΡΙΖΑ στην προσπάθειά του να ασκήσει αντιπολίτευση για την αντιπολίτευση καταφεύγει και παραποιεί πάρα πολλές από τις προτροπές που, εάν ήταν και αυτός κυβέρνηση και είχε να αντιμετωπίσει ένα τέτοιο κύμα κάψωνα, νομίζω ότι και ο κύριος Τσίπρας δεν θα έλεγε κάτι διαφορετικό από αυτό που είπε ο κύριος Μητσοτάκης χθες κατά την επίσκεψή του στον ΑΔΜΙΕ. Μάλιστα. Θα ήθελα να έρθουμε λίγο σε αυτό το μεγάλο ζήτημα της πανδημίας. Είναι η μετάλλαξη, είναι οι εμβολιασμοί. Δεν ξέρω, θέλω έτσι ένα πρώτο σχόλιο. Θεωρεί η κυβέρνηση ότι είμαστε σε χαμηλά ποσοστά? Έχουμε ξεπεράσει 5 εκατομμύρια, έτσι. Νομίζω ότι μέσα σε αυτόν τον μήνα ξεπερνάμε και ένα άλλο νούμερο, των 6 εκατομμυρίων. Δεν ξέρω, θεωρείτε ότι είμαστε σε χαμηλά όταν έχει εμβολιαστεί η μισή Ελλάδα?
δεν βρισκόμαστε σε χαμηλά επίπεδα με τα δεδομένα τα οποία έχουμε σήμερα. Όπως πολύ σωστά αναφέρεται, αυτή τη στιγμή έχουν εμβολιαστεί πλήρως 5 εκατομμύρια του ελληνικού πληθυσμού και αυτό θα αυξηθεί πάρα πολύ και μέσα στο μήνα τον Αύγουστο. Απλώς η κυβέρνηση, η ελληνική πολιτεία, δρά με έναν υπεύθυνο τρόπο. Μπροστά μας έχουμε συνεχείς μεταλλάξεις. Τώρα έχουμε τη μετάλλαξη Δέλτα. Αύριο μπορεί να έχουμε κάποια άλλη μετάλλαξη, η οποία μας έρχεται από το εξωτερικό, όπως και στις υπόλοιπες χώρες της Ευρώπης και όλου του κόσμου. Έχουμε το τέταρτο κύμα της πανδημίας και η κυβέρνηση προτρέπει τους πολίτες οι οποίοι καταρχήν δώσει ό,τι θέλουν να μην το καθυστερήσουν, να το κάνουν άμεσα, να μην αφήσουν να περάσουν οι καλοκαιρινές διακοπές του Αυγούστου και να το κάνουμε το Σεπτέμβριο, τον Οκτώβριο, γιατί τότε μπορεί να είναι αργά, γιατί το τέταρτο κύμα της πανδημίας θα χτυπήσει κυρίως τους ανεμβολίαστους. Το βλέπουμε σήμερα αυτό το πράγμα σε σχέση με όσους κάνουν τη μάχη με τη ζωή εξαιτίας του κορονοϊού. Όμως βλέπουμε και κάτι άλλο παρά, ότι παρότι αυτή τη στιγμή έχουμε 2,5 και 3,000 κρούσματα κορονοϊού ημιρεσίως, οι εισαγωγές στα νοσοκομεία είναι πολύ λίγες, οι εισαγωγές της ΜΕΘ είναι πολύ λίγες και φυσικά οι θάνατοι, και αυτοί είναι σε μικρό αριθμό σε σχέση με τον αντίστοιχο αριθμό των κρούσματων που είχαμε το χειμώνα. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι το εμβόλιο δρά αποτελεσματικά όσον αφορά το πώς βιώνει κάποιος αν κολλήσει κορονοϊό. Κανείς δεν έχει ισχυριστεί ότι αν εμβολιαστεί δεν θα κολλήσει κορονοϊό. Ασφαλώς θα το περάσει με συμπτώματα πιο ήπια, δεν θα χρειαστεί η μετάβασή του σε νοσοκομείο και δεν θα κινδυνεύσει η ζωή του. Το δεν θα χρειαστεί η μετάβασή του στο νοσοκομείο είναι πάρα πολύ σημαντικό ζήτημα, γιατί ένας από τους κυρίαρχους στόχους της ελληνικής κυβέρνησης είναι να μην επιβαρύνουμε περαιτέρω το δημόσιο σύστημα υγείας, το οποίο έχει καταπονηθεί πάρα πολύ όλο αυτό το χρόνο, έχει αντέξει, το έχουμε ενισχύσει σε όλα τα επίπεδα και σε νοσηλευτικό προσωπικό και σε ιατρικό προσωπικό και σε τεχνολογικό εξοπλισμό. Σήμερα η Ελλάδα διαθέτει διπλάσιες κλίνες μονάδων εντατικής θεραπείας και είναι στον ευρωπαϊκό μέσο όρο. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να κάνουμε το εμβόλιο. Δεν σημαίνει ότι από τη στιγμή που το δημόσιο σύστημα υγείας έχει τις απαραίτητες κλίνες, ότι θα πρέπει να αρρωστήσουμε σε εισαγωγικά από κορονοϊό και να πάμε στο νοσοκομείο. Άρα, συνεπώς, γι' αυτό η κυβέρνηση καλεί συνεχώς και καθημερινά τους πολίτες να επισπεύσουν τη διαδικασία εμβολιασμού τους, ώστε να υψώσουμε το συντομότερο δυνατό το τείχος ανοσίας και να είμαστε προστατευμένοι απέναντι στην πανδημία, η οποία βέβαια κάποια στιγμή θα τελειώσει, αλλά το θέμα είναι να τελειώσει με τις λιγότερες δυνατές απώλειες και σε συνανθρώπους μας που κάνουν τη ζωή, αλλά και σε αυτούς οι οποίοι κάνουν εισαγωγή στα νοσοκομεία και μετά έχουν διάφορα προβλήματα τα οποία δημιουργεί η ασθένεια του κορονοϊού. Τα γνωρίζουμε όλοι, όλοι έχουμε ανθρώπους που έχουν νοσήσει και ξέρουμε τι συμβαίνει και τις επόμενες ημέρες και μήνες σε σχέση με την υγεία τους. Κύριε Φεύγα, δεν ξέρω τι θεωρείτε δεδομένο, δηλαδή αν είναι η ηλικία των άνω των 50 ή των 60. Βλέπω μεγάλη βαρύτητα πλέον στους νέους και δεν αναφέρομαι μόνο στους νέους ανθρώπους των 18-25. Βλέπω ότι πολύ μεγάλη βαρύτητα πλέον και στα παιδιά με τους εμβολιασμούς και ξέρετε ότι οι φόβοι των γονιών είναι η υποχρεωτικότητα αν θα υπάρξει στο θέμα αυτό. Θέλουμε να ανοίξουν τα σχολεία το Σεπτέμβριο και η εκπαιδευτική διαδικασία να λειτουργήσει ομαλά. Η επιστημονική κοινότητα μας λέει ότι το εμβόλιο είναι ασφαλές για αυτές τις ηλικίες. Λοιπόν, άρα συνεπώς και τα νέα παιδιά, για να προστατεύσουμε τόσο την υγεία των δικών τους, αλλά όσο και τυχόν μετάδοση του κορονοϊού σε μεγαλύτερες ηλικίες που είναι και πιο ευπαθείς, τους καλούμε να εμβολιαστούν και βέβαια να συνεχιστεί και η εκπαιδευτική διαδικασία ομαλά όλο το επόμενο χρονικό διάστημα, όλο τον επόμενο χρόνο. Ασφαλώς υπάρχει πάντοτε η τηλεκπαίδευση, αλλά η τηλεκπαίδευση όμως είναι μια λύση. Δεν μπορεί να πει
εκλογική διαδικασία για τα νέα παιδιά, για τα παιδιά μας. Λοιπόν, άρα συνεπώς, από τη στιγμή που η επιστημονική κοινότητα έχει ανάψει το πράσινο φως ώστε να εμβολιαστούν και τα παιδιά κάτω των 18 ετών, νομίζω ότι θα πρέπει να το κάνουμε όλοι και στα παιδιά μας, ώστε να λειτουργήσουμε με μεγαλύτερη ασφάλεια συνολικά ως κοινωνία, και θα συμβάλλει και αυτό ο εμβολιασμός στο τείχος της ανοσίας, που σημαίνει γενικότερη προστασία από την πανδημία. Θέλω να μου πείτε, αν όπως κινείται σήμερα η χώρα με αυτόν τον αριθμό, έτσι, σε καθημερινή βάση των εμβολιασμών, γιατί σε ένα μήνα από τώρα η μόνη συζήτηση θα είναι η έναρξη των σχολικών μονάδων, έτσι. Θέλω να μου πείτε, εάν όπως κινούμαστε έτσι χρειάζονται πλέον έκτακτα μέτρα, ή αν εκτιμάτε ότι θα πάει καλά η σχολική χρονιά εφόσον κινούμαστε έτσι όπως κυλάει ο Αύγουστος, ή όχι. Νομίζω ότι όπως θα κυλήσει ο Αύγουστος και με τον ρυθμό τον οποίο γίνονται οι εμβολιασμοί, η νέα σχολική χρονιά θα ξεκινήσει κανονικά. Δεν θα υπάρχουν προβλήματα. Βέβαια, στα σχολεία θα πρέπει να τηρούνται όλα τα μέτρα προστασίας, οι αποστάσεις, η υγιεινή, ενδεχομένως οι μάσκες έτσι, στους εσωτερικούς χώρους. Αυτά είναι πράγματα τα οποία θα τα δούμε όταν ξεκινήσει η σχολική χρονιά, γιατί αυτή τη στιγμή έχουμε μπροστά μας 1,5 μήνα. Θα πρέπει να δούμε πώς θα εξελιχθεί η πανδημία, ποιες θα είναι οι τάσεις, ποιους πλήττει, δηλαδή πίσω από τα μέτρα τα οποία λαμβάνονται και τα οποία εισηγείται η επιστημονική κοινότητα στην κυβέρνηση, υπάρχει ανάλυση δεδομένων και βλέπουμε το πώς ουσιαστικά εξελίσσεται η πανδημία. Άρα, συνεπώς, είναι πολύ νωρίς να μιλάμε ακόμη για τη σχολική χρονιά. Νομίζω όμως ότι όπως εξελίσσονται τα πράγματα με τους εμβολιασμούς, δεν θα έχουμε σημαντικά προβλήματα, και βέβαια αυτό αφορά και την υπευθυνότητα του συνόλου των πολιτών, ώστε πέρα από το δημόσιο σύστημα υγείας και την προστασία του, πέρα από την προστασία της δημόσιας οικονομίας, να προστατεύσουμε και τα παιδιά μας, ώστε να μπορέσουν να πάνε στο σχολείο τους ομαλά και να ξεκινήσει και να ολοκληρωθεί η νέα εκπαιδευτική σεζόν δίχως προβλήματα, και να χρειαστεί η τηλεκπαίδευση μόνο σε πολύ μικρές και ειδικές περιπτώσεις, που δεν μπορεί να το αποκλείσει κανείς, ενδεχομένως σε κάποια πολύ μικρά τοπικά lockdown. Έτσι, νομίζω ότι δεν θα χρειαστούν ούτε τοπικά lockdown. Δηλαδή, βλέποντας τις τάσεις αυτή τη στιγμή, τον υψηλό αριθμό κρουσμάτων και τις χαμηλές εισαγωγές σε νοσοκομεία, που σημαίνει ότι το εμβόλιο δρά αποτελεσματικά στην προστασία του συνόλου του πληθυσμού, όσο θα αυξάνεται ο εμβολιασμός, νομίζω ότι δεν θα έχουμε τέτοιου είδους ζητήματα. Τώρα βέβαια ξέρετε ότι ο προβληματισμός είναι και για τη λεγόμενη τρίτη δόση, έτσι, αν θα πρέπει να ξαναμπούμε σε μια τέτοια διαδικασία. Ίσως είναι λίγο νωρίς, έτσι, αυτήν την εποχή και αυτόν τον μήνα. Είναι όμως ένα θέμα, κύριε Φεύγα, έτσι, που απασχολεί τους πολίτες, για το αν θα πρέπει να κάνουν και μια τρίτη δόση. Είναι ένα θέμα που απασχολεί τους πολίτες που έχουν εμβολιαστεί αυτή τη στιγμή. Νομίζω ότι τις κατευθυντήριες γραμμές και σε αυτό το ζήτημα θα μας το δώσει η επιστημονική κοινότητα που ασχολείται και μελετά όλα τα επιδημιολογικά δεδομένα. Ίσως να χρειαστεί η τρίτη δόση για όσους έχουμε κάνει την πρώτη και τη δεύτερη δόση. Αυτό νομίζω ότι αυτή την απάντηση όμως δεν μπορεί να τη δώσει κανείς αυτή τη στιγμή. Θα μας τη δώσουν τα δεδομένα τα οποία θα υπάρχουν τότε και βέβαια το τι θα εισηγηθεί. Σωστό, σωστό. Πώς σας φάνηκε η συζήτηση ενός καινούριου πλέον, έτσι, για την μεριά της αντιπολιτεύσεως αμφιλεγόμενου νομοσχεδίου, το νέο αναβαθμισμένο σχολείο? Νομίζω η κυβέρνηση δέχτηκε σκληρή κριτική από την μεριά Τσίπρα και όχι μόνο. Η κριτική ήταν σκληρή, αλλά να δούμε τι περιλαμβάνει αυτό το νέο σχολείο. Το νέο σχολείο είναι να υπάρχει η όσο το δυνατόν μεγαλύτερη αυτονομία και της σχολικής μονάδας, αλλά και των εκπαιδευτικών όσον αφορά την διδασκαλία των μαθημάτων και το εκπαιδευτικό πρόγραμμα. Θέλουμε ένα εκπαιδευτικό σύστημα στην πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση που θα είναι όσο το δυνατόν αποκεντρωμένο και δεν θα εξαρτάται από το Υπουργείο Παιδείας. Έτσι λειτουργούν οι σχολικοί
ειδικές μονάδες στο εξωτερικό, δισαπροηγμένα συστήματα, να ανακαλύπτουμε τον τροχό εδώ πέρα. Βλέπουμε και έχουμε μελετήσει το τι συμβαίνει στο εξωτερικό, έτσι και προσπαθούμε να το εφαρμόσουμε και στη χώρα μας. Άρα, συνεπώς, ο πρώτος άκουνας είναι ένα σχολείο ελεύθερο, δημιουργικό, αποκεντρωμένο, όπου οι καθηγητές μπορούν και η σχολική μονάδα συνολικά να έχει μια αυτονομία σε σχέση με το Υπουργείο Παιδείας. Ο δεύτερος άξονας αφορά την αξιολόγηση των σχολικών μονάδων και των εκπαιδευτικών. Είναι κάτι το οποίο ακολουθείται σε όλη την Ευρώπη. Η αξιολόγηση δεν είναι φόβος, η αξιολόγηση είναι ευκαιρία να βελτιώσουμε τις εκπαιδευτικές διαδικασίες. Δηλαδή, να βρούμε πού πάσχουν οι σχολικές μονάδες, γιατί οι σχολικές μονάδες και οι σχολικές μονάδες έχουν τεράστια διαφορά, είτε μεταξύ αστικών κέντρων, είτε μεταξύ εκπαιδευτικών μονάδων, ας πούμε, σε χωριά της ελληνικής υπαίθρου. Να δούμε πού ακριβώς πάσχουν, πού ακριβώς υπάρχουν τα προβλήματα, να αξιολογηθούν και η δράση και των διευθυντών αλλά και των σχολικών μονάδων, ώστε να βελτιωθούν. Από εκεί και πέρα όμως, έτσι, θα πρέπει να αξιολογηθούν και οι εκπαιδευτικοί ως πρόσωπα. Λοιπόν, και εκεί πέρα εισέρχεται ο τρίτος πυλώνας, που είναι η συνεχής εκπαίδευση και μετεκπαίδευση των εκπαιδευτικών, να δούμε πού υπάρχουν αδυναμίες στους εκπαιδευτικούς, να χρειαστεί να τους μετεκπαιδεύσουμε, ώστε να είναι αποτελεσματικότεροι στη δουλειά την οποία κάνουν και ποια είναι η δουλειά τους, η μεταφορά της μόρφωσης και των γνώσεών των στα παιδιά μας. Άρα, συνεπώς, και οι τρεις άξονες αυτοί, που είναι άξονες οι οποίοι συστήνουν στις περισσότερες χώρες της Ευρώπης, έχουν ως στόχο να αυξηθεί η ποιότητα και να βελτιωθεί η ποιότητα της παρεχόμενης εκπαίδευσης στα παιδιά μας. Η αντιπολίτευση, είναι λογικό να αυτή η αντιπολίτευση, θα προτιμούσαμε να έχουν και επικοδομητικές προτάσεις. Δεν τις είδαμε αυτές τις επικοδομητικές προτάσεις πάνω σε αυτούς τους τρεις άξονες. Και βέβαια, έτσι, αν θέλετε, η στάση της αντιπολίτευσης και η συνολική αντιπολιτευτική τακτική του ΣΥΡΙΖΑ όλη αυτή τη χρονική περίοδο κρίνεται από τους πολίτες. Στις έρευνες βλέπουμε ότι ένα 75% των πολιτών είναι δυσαρεστημένο με την αντιπολιτευτική τακτική την οποία ακολουθεί ο κ. Τσίπρας, και βέβαια αυτό πιστώνεται και στα ποσοστά που βλέπουμε να λαμβάνει ο κ. Τσίπρας και ο ΣΥΡΙΖΑ στις δημοσκοπήσεις. Νομίζω ότι θα ήταν καλό για τους ίδιους, αλλά θα ήταν και καλό, γιατί αυτό μας ενδιαφέρει μας για τη χώρα, να σταματήσουν την αντιπολίτευση για την αντιπολίτευση, να σταθούν επικοδομητικά με προτάσεις που αυτή η κυβέρνηση έχει δείξει ότι όταν είναι προς σωστή κατεύθυνση δεν έχει ένα πρόβλημα να τις υιοθετήσει. Κλείνοντας, έτσι, αυτή η χρονιά, εντάξει, έχουμε μήνες ακόμη μπροστά μας, αλλά αυτή η χρονιά εκτιμάται τελειώνει χωρίς άλλες εκπλήξεις. Τι εννοώ εκπλήξεις? Έχουμε την πανδημία, έχουμε την έναρξη των σχολικών μονάδων. Έτσι θα πάμε ή πολιτικά μπορεί να έχουμε κάτι άλλο μέχρι να φύγει το 2021? Πολιτικά δεν νομίζω ότι θα έχουμε κάποιες ιδιαίτερες εκπλήξεις. Η κυβέρνηση συνεχίζει να εφαρμόζει, όπως συζητήσαμε πριν για το νέο σχολείο, το προεκλογικό του πρόγραμμα. Ένα προεκλογικό πρόγραμμα το οποίο το τηρούμε πιστά. Είμαστε το μοναδικό κόμμα που όταν βρέθηκε στην αντιπολίτευση υποσχέθηκε πολύ λίγα στους Έλληνες πολίτες και σήμερα κάνει περισσότερα από ό,τι είχε υποσχεθεί. Συνεπώς, θα μείνουμε πιστοί στο προεκλογικό μας πρόγραμμα. Κύριο μέλημά μας αυτή τη στιγμή είναι κυρίως η οικονομία, είναι η δημιουργία θέσεων εργασίας. Έχουμε μπροστά μας το Ταμείο Ανάκαμψης, έχουμε μπροστά μας τα χρήματα και την έγκριση που είχαμε αυτή την εβδομάδα του ΕΣΠΑ για την χώρα μας, από τις πρώτες χώρες που εγκριθήκε σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το ίδιο έχει συμβεί και με τα χρήματα από το Ταμείο Ανάκαμψης, πράγμα το οποίο σημαίνει το πόσο σοβαρή, συγκροτημένη και οργανωμένη δουλειά γίνεται από πίσω. Σκεφτόμαστε να επενδύσουμε αυτά τα χρήματα, να έχουμε ανάπτυξη, να έχουμε θέσεις εργασίας και βέβαια καλύτερη ποιότητα και καλύτερο εισόδημα για όλους τους Έλληνες πολίτες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την κουβέντα. Εύχομαι καλή συνέχεια και να είναι ήρεμος αυτός ο δύσκολος και κρίσιμος μήνας που διανύουμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλό υπόλοιπο καλοκαιριού στους τηλεθεατές. Εμείς είμαστε ακόμη εδώ πέρα στις επάρξεις στη δουλειά. Λοιπόν, ευχόμαστε το καλοκαίρι να είναι
όσο μας μένει και βέβαια να μην υπάρχουν οι εκπλήξεις που λέτε κι εσείς, να πάνε όλα ομαλά τα πράγματα και έτσι. Βέβαια αυτές τις μέρες του κάθου να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί και με την ατομική μας προστασία, αλλά και με την προστασία του φυσικού περιβάλλοντος και των δασών. Και βέβαια, να άλλη μια φορά θα γίνω κουραστικός, να κλείσουμε ραντεβού για το εμβόλιο, το συντομότερο δυνατό, να υψώσουμε το τείχος ανοσίας και να είμαστε προστατευμένοι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ. Καλό βράδυ. Γεια σας.